Λοιπόν, το πρόγραμμα που θα φτιάξουμε παρέα έχει σκοπό να δημιουργήσουμε κάποια ζώα στα οποία θα περιγράψουμε τα χαρακτηριστικά τους και τις συμπεριφορές τους. Οκ. Ναι. Μοιάζει πάρα πολύ με αυτό που μου έχει στείλει, Χρήστο. Ήταν μια ευτυχή σύμπτωση αυτό, γιατί αυτό το πρόγραμμα γενικώ το χρησιμοποιώ εγώ πάρα πολύ εκπαιδευτικά, γιατί βοηθάει πάρα πολύ στην κατανόηση πολλών πραγμάτων. Είχαμε κάνει κάτι αντίστοιχο και στην Python, αν θυμάσαι. Ναι, είχαμε. Θα πρέπει να Έτσι. βάλουμε και interface δηλαδή εδώ. Δηλαδή αυτό το animal είναι interface ή όχι. Όχι. Την έννοια του interface την ξέρουμε. Τι είναι στη Java. Όχι ακριβώς, απλά επειδή έχουμε χτίσει αυτό το garden π.χ. και π.χ. στο garden είναι το ornament, π.χ. Το interface Α. που τα ελέγχει όλα. Οπότε εδώ θα πρέπει να είναι το animal που τα έχει σαν classes από εδώ. Θα σας πω λίγο για να καταλάβετε το concept γενικώ με απλά λόγια, έτσι. Ο προγραμματισμός χωρίζεται σε δύο κατηγορίες. Υπάρχει το progressive programming, υπάρχει το object oriented, κοινώς ο διαδικασιακός προγραμματισμός και ο αντικειμενοστραφής προγραμματισμός. Okay. Ο αντικειμενοστραφής εμφανίστηκε στις ζωές μας μετά την δεκαετία του 90, δηλαδή η τελευταία γλώσσα η οποία δεν χρησιμοποιούσε object oriented programming ήταν η C. Mm. Υπάρχει μια λανθασμένη εντύπωση ότι ο αντικειμενοστραφής προγραμματισμός ήρθε στη ζωή μας σαν κάτι πιο σύγχρονο, πιο μοντέρνο, πιο καινούριο, να αντικαταστήσει τον διαδικασιακό. Αυτό είναι ένα μεγάλο ψέμα. Στην πραγματικότητα, ο αντικειμενοστραφής ήρθε απλά σαν μια άλλη προσέγγιση. Και Mm. είναι πολύ αυστηρός προγραμματισμός. Δηλαδή τον αντικειμενοστραφή δεν τον χρησιμοποιούν οι προγραμματιστές για να κάνουν τη ζωή τους πιο εύκολη. Τον χρησιμοποιούν για να κάνουν το πρόγραμμα πιο αυστηρό όσον αφορά τις τιμές και τα στεγανά στα οποία κινείται.